Ωραία, για ακούστε στίχο παρακαλώ. Και μόλις καταλάβετε ποιο είναι το τραγούδι, τηλεφωνήστε μου γιατί έχω δώρο. Τι δώρο έχω? Δώρο, Μιχάλη μου, 8 CD άλμπουμ. Α, όχι, τρελή. Πώς γίνεται αυτό? 8! 8 συνδυάλμπουμ. Έχει εκπομπή και τα δίνει. Συγγνώμη. Καμία, θέλω να κάνω μια ερώτηση. 8 διαφορετικά συνδυάλμπουμ. Διαφορετικότατα. Α, δεν δίνουμε το ένα σε 8 κόπιες. Σε παρακαλώ, έρχομαι ξαφνικά. Ω, καλέ. Και όντως είναι αυτή. Απαπα. Καλέ. Τι φοράει ακουστικά, φοράει κάτω στο στρίμ? Φοράει ακουστικά, Μιχάλη μου, γιατί είναι DJ. Ναι. Βεβαίως η sexy DJ Αλμάζα. Αν δεν σε ξεσηκώσει, Μιχάλη, με τα beat, σε ξεσηκώσει με το κορμί της. Καλή, είναι απίστευτη. Και είναι... πάρα πολύ ωραία. Η εκρητική Αλμάζα, Μιχάλη μου, κατάγεται από τη Ρωσία και ζει μόνιμα τα 6 τελευταία χρόνια στην Ελλάδα. Εδώ. Βεβαίως κάνει και πάρτι. Έλα ρε. Βεβαίως και κάνει. Αλμάζα, τηλεφώνησέ μου. Το Σάββατο έχουμε το εξποζέ πάρτι. Στην Αλμάζα, Μιχάλη μου, αρέσει να παίζει σε μαγαζιά που απευθύνονται στην ευρύτερη μάζα, έτσι ώστε να κάνει μεγάλη μπάζα. Αγαπάει τη γυμναστική, το χορό και τα ζώα. Τέλεια. Αχ, πώς κάνεις εκεί? Αυτό είναι πιάνο. Ναι, λίγο. Τρία, δύο, ένα και. Πρέπει να είναι το άρωμα που χρησιμοποιήσει το νερό με το οποίο κάνεις μπάνιο. Άρα κάθε τι που φοράς εμένα μου φαίνεται άθλος. Με φίλησες εκείνη τη νύχτα σαν να ήταν η μόνη μέρα του στοματός σου. Είμαι θυσμένη σε σένα, γιατί το θεϊκό κορμί σου είναι δέρμα. Μωρό μου, είμαι θυσμένη σε σένα. Θέλω να με αφήσεις μόνη μου να σ' αγαπήσω. Παρακαλώ. Γι' αυτό σε αγαπώ. Αντέκτε του λίγο. Yes, yes, yes. Άλλη μια ευχαριστημένη πελάτησα. Καλημέρα. Α, τι κάνετε, αγαπητή κυρία? Μια χαρά, εσείς τι κάνετε? Πώς είστε? Καλά. Δεν θα μου πείτε το. Καλά, μην σας πιάνει η κρυψίνια. Απλώς θα προσέξετε να μην πείτε το όνομά σας. Όλα τα άλλα θα μου τα πείτε, αγαπητή. Πόσο χρόνο είστε? 34. Τέλεια. Ποιο τρίμηνο είναι η γιορτή σας? Το πρώτο, το δεύτερο, το τρίτο? Δηλαδή είναι Ιανουάριος, Φεβρουάριος, Μάρτιος, Απρίλιος, Μάιος, Ιούνιος. Είναι το δεύτερο τρίμηνο. Α, είστε ανοιξιάτικα. Ωραία. Έτσι, ανοιξιάτικα. Αχ, ανοιξιάτικα. Πείτε μου κάτι, η γιορτή σας είναι θρησκευτική ή είναι αούα? Νορμάλ και πολύ θρησκευτική. Δεν μου λέτε κάτι, σας παρακαλώ πάρα πολύ. Το όνομα αυτό το ανδρικό έχει παίξει ποτέ με πρίγκιπα, με βασιλιά? Βέβαια, βέβαια. Ναι. Και πολύ καραμπινάτο. Είπατε ότι είναι ο Άγιος είναι άνδρας, αλλά ναι, το ίδιο όνομα υπάρχει και σε γυναικείο. Και μου είπατε και καραμπινάτη γιορτή. Κολλάει, δεν είναι άσχημο? Έλα εδώ, μικρή γρουσούζηση. Κοίταξε να δεις που είμαι μεταξύ. Ναι, ναι. Αυτού, ναι, διότι ναι, παίζει εδώ και είναι δύο. Είναι δύο, δεν είναι τρεις όμως. Ή αυτό. Ή τι λέτε? Πώς και με κάνεις λάθος ακόμα? Σουτ! Λύσα, άφησέ με! Λυσάς, γυναίκα! Πέτρου και Παύλου. Ναι. Ή είναι Κωνσταντίνο και Ελένη. Ναι. Ή τι λένε? Είπα και το βασιλιά που είναι καραμπινάτο. Σε λένε Κωνσταντινά? Βέβαια. Μπράβο, ρε, τι θέλεις, παιδιά! Μπράβο, μπράβο. Στην αρχή πήγα για Πέτρου και Παύλου. Τι λένε, λέω, ή Παυλίνα ή Πετρούλα. Και λέω, κάτσε να βοηθηθώ με το Πετρούλα. Ευτυχώς. Πετρούλα δεν πέταγε έξω τα αυτά και έλεγε. Είσαι η άση του ραδιοφόνου. Άρα το βρήκα. Άρα το βρήκα. Με hangover, με ξενύχτη. Είσαι καταπληκτικός. Είσαι ο Σουλεϊμάν του ραδιοφόνου. Η άση. Η Σίλα. Ο Μαρ. Ο Κόπερφιλντ. Είστε παντρεμένοι? Yes. Γιατί? Τα κάνω, λέω. Θα σου παντρευτώ. Πόσα χρόνια? Μη μείνω στο ράφι, 10. Μα έλεος αγαπημένη, τι σας έχει πιάσει με αυτό το ράφι? Μια χαρά είναι τα ράφια. Μια χαρά είναι τα ράφια να μπορούμε να μπαίνουμε εμείς οι ελεύθεροι και να διαλέγουμε, αγαπημένη. Γελάει, γελάει. 10 χρόνια παντρεμένη. Και κάθεσαι ακόμα? Τα 7 χρόνια, χρόνια φαγούρας περάσανε ή δεν τα έχουν βγει? Περάσανε και πιο άσχημα. Πιο άσχημα, ε? Ναι. Τον παλιάνθρωπο. Άσε με τον παλιάνθρωπο. Που τον κράτσε. Έχει χάρη που του κάναμε παιδί. Αλλιώς θα του είχαμε δώσει τα παπούτσια στο χέρι. Έλα, πες τα. Εγώ φταίω εσύ. Έτσι, έτσι. Τι να κάνω. Κάτσε, μας έχουν κατακλείσει τα Τούρκια. Αυτά είναι τώρα. Εγώ φταίω, Μιχάλη μου, κάθε βράδυ σε 9. Θα αρχίσω να βλέπω την ΕΤ που έχει τους πύργους και τα τέτοια. Έμαθες τι έγινε με την ΕΤ? Και που φιλιούνται και μεταξύ τους οι άντρες. Ναι, και απαγορεύτηκε αυτό. Το βγάλανε. Χέσογλου. Το βγάλανε. Γιατί το βγάλανε? Το βγάλανε στην ΕΤ. Δεν έμαθες τι έγινε. Σου δίνει μια σειρά το BBC και εσύ δεν γουστάρεις που φιληθήκαν μια φορά δύο άντρες και. Το βγάλανε. Εντάξει τώρα. Έγινε θέμα και έχουν βγάλει και ανακοίνωση. Δελτίο τύπου ολόκληρο. Κύριε, καλημέρι, καληνύχτα. Πώς θεραπεύετε, τι είναι, λέει, το στραβόπαιο? Τι είναι το στραβόπαιο? Τι είναι, όντως.
Εκεί που είναι ίσιο, όπω το ακούστε. Ξαφνικά γίνεται έτσι. Αχ, βρε Μιχάλη, μην είσαι παραστατικό, το έχω ξαναπεί. Η ανάπτυξη μια σκληρή πλάκα εμποδίζει το συγκεκριμένο σημείο να ακολουθήσει. Σε θέλω να δω τώρα πώ θα το πει για ναι, για να σε ακούσω. Έτσι. Για να σε ακούσω. Θα ήταν καλύτερα να είχα ένα δείγμα. Γδύσου, ρε. Εγώ θα το πιω, βλέπω στα βοπέω. Καλά, δεν τρέπεστε μπροστά μου. Η διάγνωση γίνεται από τον ειδικό ουρολόγο με με ψηλάφιση του πέους. Ψηλαφίζει. Ωραία, ένα ψηλαφίσω του βλάκα. Παιδιά, είναι ιατρικό το θέμα. Γιατί? Και ολοκληρώνεται με τη μέτρηση της γωνίας. Τριγωνομετρία, γενικά. Ακριβώς, βεβαίως. Το φέρνει. Επεμβαίνει, επεμβαίνει ο πλαστικός χειρούργος και πλάσι ουρολόγος μαζί με αναισθησιολόγους κτλ. Είσαι εκεί. Ναι. Είναι η μάνα σου απ' έξω, περιμένει. Η κόμενά σου κτλ. Πιο πολύ άγχος η κόμενά σου, βέβαια. Και βγαίνει και το αποτέλεσμα είναι άμεσο θεαματικό και η διάρκεια της νοσηλείας είναι μόνο μία μέρα. Bell Tour and Travel στο Texas λανσάρει τη μεγάλη. Καλύτερη παγκοσμίω κουραζιέρα για γυμνιστέ. Είσαι στο μπαρ, κρέμετε. Δεν είναι λίγο άπειρο. Δεν χρειάζεται να είσαι τόσο περιγραφικό κι εσύ. Μα κάθε φορά να τα περιγράφει. Ναι, ρε παιδί μου, είσαι σε μια μπερζέρα κάθεσαι. Ναι. Που δεν είναι ούτε πολύ χαμηλή ούτε ψηλή. Πρόσχετη θα πει. Ναι. Καθόλου. Είσαι εσύ και κάθεσαι και περνάει κάποιο πίσω σου δε. Πρόσεξε με το σκηνικό. Είσαι λοιπόν και κάθεσαι. Πίσω σου στην πλάτη, στο μισό μέτρο, ένα μέτρο. Είναι το κιόσκ με τις εφημερίδες. Ναι. Σε πλησιάζει κάποιος κύριος και απλώνει το χέρι του. Ναι. Για να πιάσει εφημερίδες. Και αρχίζει και σε εμποδίζει. Άκου τι σκέφτηκε. Το σατανικό μυαλό του. Είχε κάτι μπροστά και σε εμποδίζει. Βγήκε σαν κουρτίνα ένα πράγμα. Πρέπει να τον φημώσουμε τώρα. Θα ξεχωρίζει τα δύο και παίρνει αναπνοή. Έλεο Χριστιανέ Μιχάλη. Από τη στιγμή που σου γυρνάω την πλάτη και μου γυρνά την πλάτη, είπα να πει ότι ο ένα έχει εμπιστοσύνη ένα στον άλλον και δεν τρέχει τίποτα με το να σου γυρίσω για την πλάτη. Ξέρει ότι σε αγαπάω, αντιλαμβάνεσαι. Ανέπτυξε το μου λίγο παραπάνω. Μόλι εξασθενήσουν τα πρώτα κύματα πάθου. Μην κοιτά ότι εμεί ακόμα αυτά τα κύματα. Ναι, τα έχουμε. Αναπόφευκτα τα ζευγάρια, αυτό που αναζητούν ένας από τον άλλον είναι ένας καλός ύπνος και πολλές φορές η στάση πλάτη με πλάτη είναι ιδανική. Ωραία. Μην έχεις τύψει όταν μου γυρνάς την πλάτη και μετά από κάνα λεπτό. Έλα ρε Γιώργο. Αλλοδαπός, ο οποίος ενώ είχε συλληφθεί ζητούσε από την γυναίκα ειδική φρουρό να του κάνει και έρωτα. Έτσι αναφέρεται στην εφημερίδα Πατρίς. Ο Αλλοδαπός, αν και πιστάγωνε δεμένος με χειροπίεδες, απευθυνόταν μόνο στην αστυνομική. Ναι, τον συλλάβανε, αλλά αυτός εκεί το μυαλό του, η οποία δεν έχασε την ψυχραιμία της παρά τα σεξουαλικά υπονοούμενα του 27χρονου. Η αστυνομική δεν έχασε την ψυχραιμία της, δεν απευθύνθηκε καν προς εκείνον. Γιατί αυτό ήταν η λεγγυλία. Μπράβο της, το ύψος της. Αυτός είχε αρχίσει το. Αυτή σου λέει όχι και τα λοιπά. Ωραία. Έτσι. Μπράβο. Κάποια στιγμή φαντάζομαι ξεατσαλώθηκε από μόνο του στο κελί. Εσύ τι έκανε μετά τη νύχτα. Εγώ, παιδιά, χάθηκα στου δρόμου. Κατά λάθος πήρα το ρεύμα προς Κόρινθο. Δεν είμαι χαζή, κατά λάθος είπα. Εντάξει, αυτό μπορεί συμβαίνει να συμβεί. Μπορεί να συμβεί σε οποιαδήποτε χαζή αυτό. Και προσπαθούσα να βρεθώ πάλι εκεί πέρα που ήθελα. Μάλιστα, εκεί που ήθελες βρέθηκες. Ναι, το την έβρα είχα. Βρήκε άντρα, Μιχάλη, με δεν λέγεται. Πού? Να. Στην Κόρινθο. Για πέρα. Στην Κόρινθο. Βρέθηκε στην Κόρινθο τελικά. Καλή, δεν πήγα τελικά στην Κόρινθο. Το κατάφερα και γύρισα. Πώς? Τι να του πω. Γελάνε με αυτά που τράβαγα εγώ. Άφησε του. Οι αφέλειε σα πηγαίνουν σε οτιδήποτε στυλ θελήσετε εσεί. Αποφύγετε τι πολύ κοντέ που δεν είναι πλέον στη μόδα. Να κόψω λοιπόν. Α, το κόψω για να μην. Θα είσαι και καλύτερα με τι αφέλειε γιατί δεν θα φαίνεται αυτό το σπυρί του κερατά. Έτσι, έτσι. Ξεφτύλησε με και εγώ θα με τρυφερή και γούτσου γούτσου μαζί σου. Εντάξει, Μαρία. Προσπάθησα να κάνω ένα αστείο. Προσπάθησα να σε παίξω πρωί-πρωί. Για να φτιάξουμε κι άλλο πιο κοντά. Τι να μπορούσα να κάνω εγώ μόνος μου. Παίξτε. Α, το βρε παιδάκι μου να εκφράσει. Ρε, κάτι τη έλεγα. Είμαι που είμαι και λιγάκι ταλαιπωρημέ. Και γιος πρωί να ξέρω. Όλα θα σα τα δεν είναι, δηλαδή βλέπεις ότι. Βλέπω. Όχου. Λοιπόν, σας παρακαλώ πάρα πολύ να μου φέρεστε με ευγένεια σήμερα. Θα σου φερόμαστε με ευγένεια. Είμαι και γιος πρώην αξιωματικού. Σας παρακαλώ. Αυτό το είχαμε ξεχάσει. Σας παρακαλώ πολύ. Ναι. Ποιος? Γεια σας. Γεια σας. Το όνομά σου? Αργυράνα. Αργυράνα. Αλλά για σένα, Μιχάλη μου, το κάνω και πως θέλεις. Να τα αφήσεις έτσι όπως είναι. Γεια σας αυτά. Πόσο χρονών είσαι? 16. Σε ποιο σχολείο πηγαίνεις, καλέ? Λεόντιο. Α, είσαι της Λεοντίου, σας παρακαλώ. High school. Για πες μας λοιπόν, ποιο είναι το τραγούδι? Μήπως είναι το Soldier? Δεν είναι το Soldier, αγαπημένη μου. Δεν είναι. Δεν πειράζει, δεν πειράζει. Την επόμενη. Αχ, βρε παιδί μου. Λοιπόν, καλημέρα, καλή συνέχεια και πρόσεχε τα μαθήματα, σε παρακαλώ πάρα πολύ, διότι στοχεύουμε ψηλά εκεί. Όταν έχω εσένα όμως στο μυαλό μου, δεν μπορώ να σκεφτώ τίποτα. Να σου πω κάτι, μαζέψω, αγαπημένη. Μαζέψω σχολείο, σε παρακαλώ. Τέλος αυτά. Γεια. Μη χειρότερα. Εντάξει, ήσουν λίγο παραπάνω αυστηρό.
Τώρα τι θέλεις τώρα. Είχες δίκιο. Μπράβο, έτσι. Για χαρά τα πήγες. Πάω για καλά. Έχεις βαφτεί σήμερα. Έχω βάλει λίγο ρούζ. Έτσι, το βλέπω. Είμαι πολύ χλωμή. Γιατί μια χαρά είναι. Δίκιο, κάτι έχω χάσει το χρώμα. Κι εγώ, παιδιά, είμαι κάθε. Κάθε όχι, όχι, όχι. Κάθε πρωί είμαι μια χαρά. Κάθε πρωί μια χαρά. Και μάλιστα μου το λένε και από την Αττική Οδό. Αλλά γιατί με το που μπαίνω μου γράφει good. Είσαι καλό. Good. Μπράβο, και μένω ήσυχο. Καλημέρα, λέει. Όποια πρωινά μπορώ να ακούω, λέει η Μιχάλη μου, με κλειστά μάτια και ακουστικά τέτοια κομμάτια και τη μοναδική φωνή σου στα αυτιά μου. Νιώθω τόσο όμορφα που αισθάνομαι τύψεις για σένα και τα παιδιά. Γιατί ξεκινάτε τόσο νωρίς για να είμαστε μαζί. Πραγματικά χάνετε, λέει, που δεν σας ακούτε live το πρωί. Με τρώνε. Πάω στο τραγουδάκι και επιστρέφουμε γιατί έχουμε τον πρώτο διαγωνισμό της ημέρας. Σε παρακαλώ, δεν μιλάμε όλοι μαζί. Δεν είμαστε πρωινάδικο, ελληνάδικο. Δεν είμαστε. Έχουμε ένα επίπεδο. Και ένα εθνικό breakfast. Και γενικά έχετε μάθει να είστε δεμένοι και πάνω απ' όλα ότι όταν μιλάω εγώ σταματάνε τα πάντα. Και σου κάνουμε και γούτσου γούτσου. Μην πετάγεσαι καλά όταν μιλάει. Μα μου είπαν να το κάνω γούτσου γούτσου σήμερα. Είναι ερωτικού περιεχομένου σήμερα. Για πε μου, Μαρία. Έλα, Μαρία, φτιάξουμε την ημέρα λιγάκι. Είναι γλυκούλη, μωρέ. Είναι γλυκούλη. Είναι ταλαιπωρημένο και θέλει αγάπη, στοργή, φροντίδα. Θέλει πολλά γούτσου γούτσου. Είναι ένα αρκουδάκι σήμερα. Δεν το βλέπει. Δεν το βλέπει. Δεν το βλέπει. Και δεν θα το γλιτώσει το μανίκι στο τέλο. Γιατί εγώ με τα πολλά χάδια γκρέμομαι. Α, να με προσέχει. Μέρι, καλημέρα σας. Τι κάνετε, Μέρι? Καλή, είμαι μια χαρά. Α, τέλεια. Να είσαι πάντα καλά και να μην αφήνεις τίποτα να σε χαλάσει, λέει το φιλαράκι σου. Μάλιστα. Σε ευχαριστώ πάρα πολύ. Τι γίνεται, τι νέα. Πάρα πολύ καλά. Ποιο είναι αυτό το φιλαράκι σου, τι είναι, τι ρόλο βαράει, κάτι μου φαίνεται. Φίλοι, χρόνια πολλά. Δεν σου λέω πόσα όμως. Α, είναι κοπέλα δηλαδή, μου λες. Όχι, δεν είναι κοπέλα, είναι αγόρι. Α, είναι αγόρι, μάλιστα. Το φιλαράκι. Μήπως εκεί έτσι, όπως είμαστε φιλαράκια και τα λοιπά, καμιά φορά απλώνει τα κουλάδια του. Δεν ξέρω, θέλω να το ξέρω αυτό. Όταν σε αφήνω να. Άκουμε γυναίκα, όταν σε αφήνω να βγαίνει μαζί του, θέλω να μίσω. Όχι, είναι ευγενή, να είσαι ήσυχο. Ευγενή είναι ή είναι γκέι. Μην είσαι διάκριτο. Καλημέρα στην κοινότητα. Μα μαζί σου δίπλα, με συγχωρείς τώρα. Το έχει αποδείξει το παρελθόν. Κάθεσαι και τα αποδεικνύει και κάθεσαι και τον κοιτά. Γιατί τη φέρνει σε δύσκολη θέση και είσαι αδιάκριτο. Μα σε παρακαλώ πάρα πολύ το φιλαράκι. Και νευριάζει κιόλα και τι λες τη γυναίκα διάφορα. Μα τους αφήνω και βγαίνουν μαζί και θέλω να ξέρω τι χουφτώνει. Δηλαδή, εδώ δεν ιστάζεις, βλέπω. Όταν είναι για τέτοια θέματα. Εδώ αγριεύομαι. Ποια είναι η επικεφαλίδα? Το 69% των γυναικών είναι χωρίς σχέση. Είναι μόνες. Το 69%. Βέβαια, είναι μόνα τους τα κορίτσια. Γιώργο, το αναλαμβάνουμε. Εσύ πιάνεις το αριστερό πεζοδρόμιο και εγώ το δεξί και κατεβαίνουμε. Πραγματικά δηλαδή. Ωραία τα λέμε. Παρακαλώ, είμαστε έτοιμοι. Φύγαμε έτοιμοι. Δεν έχει τώρα συζήτηση. Το αριστερό ή το δεξί? Το αριστερό. Αποφασίστε. Κατεβαίνω εγώ το δεξί. Έτσι, πάμε. Δεν θέλω πολύ κατοικίες. Πάω μόνο κατοικίες. Μόνο γιατί δεν. Άλλο τι άλλο έχουμε. Καταρχήν, Μιχάλη μου, σήμερα. Ναι. Μην το ξεχνάμε. Είναι Πέμπτη και είμαστε όλοι στους δρόμους. Σωστά. Βέβαια. Για καφέδες. Στους δρόμους. Όχι, μου λέτε για καφέδες και ειδήσεις. Να βγούμε στους δρόμους. Να βγούμε στους δρόμους. Με πέτρες στα πάντα. Γιατί? Με πέτρες. Γεσε, αδεδί, γεσεβέ, δέκο, οτέ, οσέ, μετρό, υπάφη, σαπ. Όλοι στον δρόμο, τα όλοι στο κέντρο. Yes. Η χώρα είναι μπορντέλο. Σε παρακαλώ. Και τα περίπτερα μαζί μας. Εγώ δεν μπορώ, θα πάω στο κομμωτήριο στην Κλειφάδα. Δεν Μιχάλη, όλοι θα είναι έξω στο κομμωτήριο. Μιχάλη, πραγματικά. Με συγχωρείτε, είναι ένα. Όλοι στους δρόμους που κάνουμε και δεν κάνει το μαλλί. Τι μιζαμπλί. Παιδιά, είναι κλεισμένο ραντεβού εδώ και 10 μέρες. Να τα ακυρώσει. Δεν γίνεται, παιδιά. Μα είναι δυνατόν. Και με περιμένει και η πεντικιουρίστε. Ανά. Όλοι θα είμαστε στους δρόμους και ο Μιχάλης θα καλοπίζεται. Θα κάνω και μάσκα στα μαλλιά. Κάθε πρωί 7 με 10 καυτό Breakfast FM με τον Μιχάλη. Στον 95,2 Athens DJ.